επικεφαλής της παράταξης Τρίπολη αλλάζουμε τα δεδομένα. Ο υποψήφιος και αυριανός δήμαρχος Τρίπολης, Νίκος Διαμούλος. Καλησπέρα σας. Φίλες και φίλοι, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που είστε σήμερα εδώ, που είστε μαζί μας. Δίπλα μας και με την παρουσία και τον ενθουσιασμό σας δίνετε δύναμη και θετική ενέργεια στην προσπάθειά μας. Ειδικά μια τέτοια μέρα όπως το Σάββατο του Λαζάρου, με πολύ μεγάλη σημασία για τη θρησκεία μας και ένα ηχηρό μήνυμα να αναστήσουμε το Δήμο μας και να αλλάξουμε τα δεδομένα. Η πλατεία Αγίου Βασιλείου της Τρίπολης που μας φιλοξενεί είναι κομμάτι της λαμπρής ιστορίας του τόπου μας και της πόλης μας. Θέλουμε να γίνει και αφετηρία για ένα φωτεινό και δημιουργικό μέλλον αυτού του τόπου και των ανθρώπων του. Αυτός είναι ο συμβολισμός των εγγενείων του εκλογικού κέντρου της ανεξάρτητης παράταξης Τρίπολη αλλάζουμε τα δεδομένα. Γιατί ήρθε η ώρα να γυρίσουμε τη σελίδα του χθες, να κοιτάξουμε μπροστά, να κοιτάξουμε στο μέλλον, να εγκαινιάσουμε ένα νέο ξεκίνημα για ένα τόπο, ένα Δήμο με προοπτική που ξεχωρίζει όχι για τις ευκαιρίες που χάνει, αλλά για τα όσα πετυχαίνει ώστε να προοδεύει και να διακρίνεται. Να διακρίνεται ανάμεσα στους καλύτερους στην Ελλάδα και γιατί όχι να είναι ο καλύτερος. Αυτό, αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι το προσωπικό μου όραμα για τον τόπο μου, για τον τόπο σας, για τον τόπο μας. Και για αυτό το όραμα έχω πάθος αστήρευτο να γίνει πραγματικότητα. Είναι αυτό το όραμα που μας ενώνει όλους τους υποψηφίους της παράταξης Τρίπολη αλλάζουμε τα δεδομένα. Άνθρωποι νέοι, άνθρωποι νέοι σε ηλικία, αλλά και νέοι σε ιδέες κάθε ηλικίας. Με ταλέντο, εμπειρία, ικανότητες και καθαρό σημείο αναφοράς στην κοινωνία ενώνουν τις δυνάμεις τους. Για να δώσουμε λύσεις στα προβλήματα της καθημερινότητας, να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής μας, να τονώσουμε την τοπική οικονομία και να βάλουμε στέρεα θεμέλια ανάπτυξης. Έχουμε την πιο καλή, την πιο δυνατή ομάδα υποψηφίων. Πρώτη φορά δημιουργείται τέτοιος ορμητικός, μαχητικός, δυναμικός συνδυασμός. Ένα μοναδικό μείγμα ενθουσιασμού, γνώσης και όρεξης για δουλειά. Αυτοί είναι οι υποψήφιοι μας. Αυτοί είναι οι δικοί μας, είναι οι δικοί σας άνθρωποι. Αυτοί είναι που μπορούν να αλλάξουν τα δεδομένα. Είμαι πραγματικά περήφανος που αυτή η φανταστική ομάδα είναι δίπλα μου. Είμαι περήφανος για την εμπιστοσύνη σας και την πίστη σας σε κάτι καλύτερο για το Δήμο μας. Σας ευχαριστώ. Φίλες και φίλοι, αυτό που ζούμε για χρόνια στο Δήμο Τρίπολης, στις πόλεις και στα χωριά μας, δεν χρειάζεται λόγια να περιγραφεί. Βιώνουμε τη δυσάρεστη πραγματικότητα κάθε μέρα. Τα προβλήματα ξεκυλίζουν. Από τα αδέσποτα, τους δρόμους και τις λακκούβες, τα σκουπίδια, το κυκλοφοριακό και το μαρτύριο της στάθμευσης, τα ανύπαρκτα πεζοδρόμια, την ανασφάλεια, την έλλειψη φωτισμού, την εγκατάλειψη των χωριών μας, την ανεργία. Σε όλα αυτά προσθέστε την αδιαφάνεια, την κακοδιαχείριση του Δήμου, την ανεπάρκεια και την αναποτελεσματική διοίκηση της απερχόμενης Δημοτικής Αρχής, την απουσία οράματος και κατεύθυνσης. Δυστυχώς γνωρίσαμε μια Δημοτική Αρχή που ζει μόνο για το σήμερα, ενός Δήμου για τους λίγους, ενώ θα έπρεπε να εργάζεται για το αύριο, για ένα Δήμο για τους πολλούς. Ζούμε μια πρωτοφανή ανικανότητα αντιμετώπισης καθημερινών προβλημάτων. Και σας ρωτώ, αυτό το Δήμο θέλουμε? Αυτός είναι ο Δήμος που μας αξίζει? Αξίζει αυτός ο τόπος με την ένδοξη ιστορία να συμβιβαστεί με τη στασιμότητα, τη μετριότητα, με τη μιζέρια? Αλήθεια, μας αξίζει αυτό, φίλες και φίλοι? Εσείς λοιπόν δίνετε εδώ την απάντηση. Και η απάντηση είναι βροντερή. Όχι. Θέλουμε κάτι καλύτερο. Γιατί απλά όλοι μαζί μπορούμε καλύτερα. Μπορούμε να φέρουμε κάτι καινούριο, φρέσκο και διαφορετικό. Η πορεία ενός τόπου εξαρτάται από τις αποφάσεις και τις επιλογές των ανθρώπων του. Εμείς είμαστε οι ίδιοι που κρατούμε στα χέρια, στο μυαλό και στην καρδιά μας τη θέληση να προχωρήσουμε και να αλλάξουμε αυτά που μας κρατούν πίσω. Να δώσουμε δύναμη στην ελπίδα,
την αναγέννηση και τη δημιουργία. Αλήθεια, ποιον μπορούν να πείσουν εκείνοι που επικαλούνται το νέο και την αλλαγή, όταν αυτοί ήταν που ανέβηκαν στην εξέδρα και πανηγύρισαν στο πλευρό του απερχόμενου δημάρχου στις εκλογές του 2014. Ξεχνάμε τι έγινε, φίλες και φίλοι. Ξεχνάμε τι έγινε. Ξεχνάμε την πλήρη στήριξη και ταύτιση με αποτυχημένες πολιτικές επιλογές και άκριτες αποφάσεις της Δημοτικής Αρχής. Όχι κύριε. Όχι κύριε, δεν φέρνεις εσύ το καινούριο. Εκπροσωπείς το παλιό και το φθαρμένο. Σε βάρος του τόπου και των ανθρώπων του έκανες ομμή πολιτική συναλλαγή. Και όταν είδες ότι δεν σου βγαίνει, όψιμα επιχειρείς σήμερα να εμφανιστείς ως κάτι άλλο. Αυτό λέγεται πολιτικός τυχοδιοκτισμός. Δεν πείθεις, γιατί δεν είσαι αξιόπιστος. Και χωρίς αξιοπιστία δεν γίνεται τίποτα. Είσαι εσύ που μέσα στην απελπισία και τον πανικό καταφεύγει στην παραπληροφόρηση και στην πολιτική απάτη. Παρουσιάζει δημοσκοπήσεις που δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Γελάνε και οι πέτρες με τα φτιαγμένα νούμερα. Άλλωστε στις εκλογές, τις επικείμενες, θα πάρεις το νούμερο που σου ταιριάζει για το τσίρκο της πολιτικής καινοδοξίας σου. Θα σου δώσω όμως μία συμβουλή από αυτό το βήμα. Αντί να ασχολείσαι με κατασκευασμένες δημοσκοπήσεις, κοίταξε καλύτερα ποιοι έχουν έρθει στο συνδυασμό σου. Κοίταξε καλά και πες μας, πόσοι είναι υπόδικοι, πόσοι τολμά να κοιτάξουν την κοινωνία στα μάτια, πόσοι ελέγχονται από τη δικαιοσύνη. Όλους αυτούς οφείλει σήμερα να τους απομακρύνει για το καλό αυτού του τόπου. Όσο για την παλαιά Δημοτική Αρχή που επιδιώκει να γίνει νέα, ένα μόνο θα πω. Δοκιμάστηκε, μετρήθηκε και βρέθηκε λιποβαρής. Η εποχή άλλαξε, όπως και οι απαιτήσεις των πολιτών. Χρειαζόμαστε πραγματική αλλαγή, μακριά από κατεστημένες αντιλήψεις και αναχρονιστικές πρακτικές. Χρειαζόμαστε πραγματική αλλαγή σε πρόσωπα, σε ιδέες, σε νοοτροπίες, σε όρεξη για σχέδιο, σε σχέδιο και για δουλειά. Και σε κάτι πολύ βασικό, στην αγάπη και στο πάθος για τον τόπο μας. Με έχετε ακούσει πολλές φορές να μιλώ για την επανάσταση του αυτονόητου, για την επαναφορά της κοινής λογικής. Από το Δήμο για τους λίγους να πάμε στο Δήμο για τους πολλούς. Αυτό, φίλες και φίλοι, είναι πραγματικά μια μεγάλη αλλαγή. Μια αλλαγή που προϋποθέτει 4 βασικές αρχές, 4 βασικούς άξονες. Πρώτα απ' όλα, νοικοκύρεμα. Όλα αυτά ξεκινούν από το νοικοκύρεμα του Δήμου. Από το πόσο καλά είναι οργανωμένος ένας Δήμος. Από το μοντέλο διοίκησης και την αποτελεσματικότητά του. Γιατί μόνο έτσι ο Δήμος μπορεί να έρθει κοντά στον πολίτη και να δώσει λύσεις στα προβλήματα που αντιμετωπίζει. Το νοικοκύρεμα προϋποθέτει σωστή λειτουργική διοίκηση και σύγχρονες πρακτικές και φρέσκες ιδέες. Σε αυτό θα αξιοποιήσω τη μεγάλη μου εμπειρία από την επαγγελματική μου πορεία στην ελεύθερη αγορά και από τις συνεργασίες που έχω κάνει με μεγάλες επιχειρήσεις. Γνωρίζω τι χρειάζεται ο Δήμος και ξέρω πώς μπορούμε να έχουμε τη διοίκηση που φέρνει αποτέλεσμα. Είμαστε η μόνη ανεξάρτητη δημοτική παράταξη, προσέξτε, που έκανε συγκροτημένο απολογισμό του έργου της, εκ του θεσμικού της ρόλου ως αντιπολίτευση. Και όχι μόνο αυτό, καταθέσαμε δημόσια συγκεκριμένες δράσεις αλλά και εισηγήσεις που αν τις είχε υιοθετήσει η σημερινή Δημοτική Αρχή, η ζωή όλων θα ήταν καλύτερη. Όλα αυτά αποτυπώνονται σε αυτό εδώ το έντυπο που λάβατε όλοι τον Απρίλιο του 2017. Γιατί εδώ κρίνονται όλα στο αποτέλεσμα. Γιατί το αποτέλεσμα σημαίνει λύσεις στα προβλήματα της καθημερινότητας, καλύτερη ποιότητα ζωής για όλους, αξιοποίηση πόρων από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αντιμετώπιση των προκλήσεων για την ανάπτυξη του Δήμου μας σε κάθε πόλη και σε κάθε χωριό του. Μα πάνω απ' όλα, φίλες και φίλοι, όλα αυτά δεν μπορούν να γίνουν αν δεν υπάρχει όραμα. Και όπως σας ανέφερα, το όραμά μου είναι απλό και εφικτό. Να είναι ο Δήμος μας πρότυπος σε όλη την Ελλάδα. Να μας αντιγράφουν γιατί θα είμαστε οι καλύτεροι. Όχι να μας περιγράφουν γιατί είμαστε οι χειρότεροι. Για μένα και τους συνεργάτες μου, η επιδίωξη του καλύτερου πρέπει να είναι ο στόχος μας και το ισχυρό κίνητρο να πάμε μπροστά.
Φίλες και φίλοι, νοικοκύρεμα, διοίκηση, όραμα και αποτέλεσμα. Σε 4 λέξεις είναι αυτό που χρειάζεται ο Δήμος μας. Με σχέδιο και σκληρή δουλειά, τα δεδομένα που μας ταλαιπωρούν αλλάζουν. Και για να το πετύχουμε αυτό, όλοι μαζί πρέπει να έχουμε και δυνατή ομάδα. Και έχουμε την πιο δυνατή ομάδα. Έχουμε την ομάδα της νίκης. Όλοι μαζί είμαστε η ομάδα της νίκης. Της νίκης του Δήμου μας. Στη μάχη λοιπόν του χτες θα νικήσει το αύριο. Αυτή τη μάχη δεν τη δίνουμε μόνο για εμάς. Τη δίνουμε και για τα παιδιά μας. Και αυτό την κάνει τόσο σημαντική. Και γι' αυτό θα την κερδίσουμε. Σήμερα εδώ εγκαινιάζουμε το μέλλον του Δήμου μας. Εμπρός λοιπόν. Πάμε γερά, πάμε δυνατά, γιατί μπορούμε καλύτερα. Μέσα από την καρδιά μου σας ευχαριστώ για την παρουσία σας και τη στήριξή σας. Να είστε καλά, καλή διασκέδαση.